Υποστεί τη βιομπραγία ακραίων. Ακραίων. Απαράδεκτων τραμπούκων. Είμαι πεπισμένος ότι αυτή την δικαιολογία, το έδαφος, την τροφή και το νερό να αναπτυχθούν αυτά, την δίνουν δηλώσεις όπως αυτές που κάνατε. Ένα ρούχα και χτυπημένο στο πρόσωπο, ο Γιώργος Κουμουτσάκος μιλά στη Βουλή μετά τα άγρια χτυπήματα των διαδηλωτών. Ξέρω υπό την καθοδήγηση ποιων αυτοί οι τραμπούκοι έδρασαν. Αυτοί οι οποίοι επιχείρησαν να καπηλευθούν τον πόνο και τη δικαιολογημένη αγανάκτηση των ποντιακών σωματείων. Δίπλα σε αυτή την ομάδα που ξεκίνησε τις βιομπραγίες. Ένα λεπτό πριν ήταν μαζί τους ο βουλευτής κύριος Γρέγος, τον οποίο είδα. Όλα και όλα τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα, οποιαδήποτε πράξη βίας εις βάρος και του κ. Κουμουτσάκου αλλά και οποιοδήποτε, αλλά δεν θα μπορεί να λέει ο κ. Κουμουτσάκος όταν ξαφνικά θα το πάρει πίσω. Δείχνοντας ευθέως τον Νικοφίλη, ο κ. Κουμουτσάκος υποστήριξε ότι είναι αυτός ο ηθικός αυτουργός των τραμπουκισμών. Ότι τα χέρια της βίας τα οπλίζουν προκλητικές δηλώσεις όπως αυτές που έγιναν εκ μέρους του υπουργού, ο οποίος πρέπει να αποφασίσει πότε είναι επιστήμον και πότε υπουργός. Είναι ηθικός αυτουργός αυτών των βιοπραγιών. Από εκεί και πέρα η Χρυσή Αυγή είναι εκείνη η οποία καλλιεργεί μονίμως και σταθερά αυτή την πρακτική και αυτόν τον λόγο. Ο Νίκος Φίλης ζήτησε τον λόγο και καταδίκασε τον ξυλοδαρμό, αλλά με τις δηλώσεις του έκανε τα πράγματα χειρότερα. Καταρχήν θέλω να εκφράσω τη συμπάθειά μου για όσα υπέστη ο κ. Κουμουτσάκος, όπως επίσης και όσα παρολίγο να υποστεί ο κ. Δωρητσιώτης που μόλις και διέφυγε από τη μανία των τραμπούκων της ακροδεξιάς πάνω στον χώρο του αγνού στρατιώτη. Είναι λυπηρό αυτό το πράγμα. Αποφασίστε. Στο δικαστήριο εσείς. Στο δικαστήριο. Λίγο σεβασμό. Τουλάχιστον σε αυτούς που εδάρισαν. Ο Υπουργός Παιδείας έριξε κι άλλο λάδι στη φωτιά, υποστηρίζοντας ξανά την άποψή του για το θέμα των ποντίων. Τίποτα, δεν λυπάμαι για τίποτα. Υποστηρίζω τη θέση που έχει η χώρα μου και υποστηρίζω το δικαίωμα όταν ρωτέμε ως άτομο, όταν ερωτώμε να μην αλλάζω την άποψή μου. Δεν είμαι πολιτικάτης. Υποστηρίζω την εθνική θέση που αφορά τη γενοκτονία των ποντίων και από εκεί και πέρα δεν είμαι καραγκιόζης πολιτικάτης να πω δεν έχω πει τίποτα στη ζωή μου. Ο Γιώργος Κουμουτσάκος, αποχωρώντας από τη Βουλή, είπε ότι η κυβέρνηση έσπηρε ανέμους και τώρα θερίζει θύελες ενώ σκοπεύει να καταθέσει μηνύσεις.